Δικαστής. Μια φοβερή ταινία με τους Robert Downey Jr. Legendary. Robert Duvall. Legendary. Μια ταινία που θα σας συγκινήσει και θα σας συναρπάσει. Ο πρωταγωνιστής αυτής της ιστορίας είναι ο Hank Palmer, τον οποίο παίζει ο Robert Downey Jr., ο οποίος είναι ένας πολύ μεγάλος δικηγόρος, αναγκάζεται να γυρίσει πίσω στον τόπο που μεγάλωσε, όπου σε αυτόν τον τόπο ο δικαστής είναι ο πατέρας του, ο οποίος κατηγορείται για φόνο και ο πρωταγωνιστής θα προσπαθήσει να τον σώσει από την φυλακή. Κάτι πραγματικά υπέροχο σε αυτή την ταινία είναι ότι ο Hank Palmer θα προσπαθήσει να κάνει οτιδήποτε μπορεί για να σώσει τον πατέρα του, να πει οτιδήποτε μπορεί για να πείσει τους ενόρκους ότι ο πατέρας του είναι αθώος, αλλά παράλληλα ο πατέρας του θέλει αυτή η δίκη να είναι τίμια, επειδή τόσο καιρό ήταν δικαστής και δεν θέλει να υπάρχουν παραπλανήσεις ή προπαγάνδες. Στη διάρκεια της δίκης θα παρακολουθήσουμε πως ο πρωταγωνιστής θα προσπαθήσει να επανασυνδεθεί με την οικογένειά του, καθώς ήταν σε μεγάλη απόσταση τόσο καιρό, δεν μιλούσαν και είχαν προηγηθεί κάποια γεγονότα τα οποία είχε διαδράξει πολύ τις σχέσεις τους, το οποίο κάνει την ταινία ενδιαφέρον όλο και περισσότερο, καθώς φανερώνονται όλα αυτά τα γεγονότα και παράλληλα τα βρίσκουν μεταξύ τους οι πρωταγωνιστές. Τώρα κάτι πολύ σημαντικό, το casting. Το casting σε αυτή την ταινία μπορώ να πω ότι είναι φοβερό. Έχουμε τον Robert Downey Jr., ο οποίος είναι ο αγαπημένος μου ηθοποιός στο Hollywood. Legendary. Έχουμε τον Robert Duvall, ένας από τους πάρα πολύ καταπληκτικούς ηθοποιούς που έπαιξε στον Ονός 1, Ονός 2. Έχουμε την Vera Farmiga, η οποία για να είμαι ειλικρινής δεν με εκπλήσει και πολύ. Συγκεκριμένα παίζει το ρόλο της γυναίκας που είχε αφήσει πίσω του ο πρωταγωνιστής όταν άλλαξε πόλη. Βασικά είναι κάτι που θα μπορούσε να λείπει από την ιστορία, καθώς δεν μου τράβηξε το ενδιαφέρον προσωπικά και πιστεύω κανενός το ενδιαφέρον δεν τράβηξε και το θεώρησα και λίγο κλισέ. Απλώς ήταν η ιστορία, απλώς ήταν ένα μέρος της ιστορίας που σε κάνει να γελάσεις και να σκεφτείς και λίγο το ρομαντισμό, καθώς την ξαναβρίσκει μετά από καιρό, τα ξαναλένε, τα ξαναβρίσκουν. Δεν μου πολύ άρεσε. Έχουμε τον Billy Bob Thornton, ο οποίος είναι ένας καταπληκτικός ηθοποιός και στο δικαστήριο παίζει τον ρόλο του δικηγόρου που προσπαθεί να κατηγορήσει τον δικαστή. Γενικά παίζει τον ρόλο του κακού θα λέγαμε, καθώς δεν τον πολύ συμπαθούμε στην αρχή, αλλά αντιθέτως, εκτός είναι φοβερός ο χαρακτήρας του αντίπαλου δικηγόρου, αυτός απλώς προσπαθεί να κάνει τη δουλειά του, προσπαθεί να φανερώσει το δίκιο. Δεν είναι κατά του δικαστή ή του δικηγόρου του. Προσπαθεί να κάνει τη δουλειά του και είναι λίγο παρεξηγημένος καθ' όλη τη διάρκεια της ταινίας. Επίσης θέλω να τονίσω λίγο το μικρό κοριτσάκι που έπαιζε την κόρη του πρωταγωνιστή. Το κορίτσι σαν ηθοποιός ήταν πάρα πολύ καλή, έπαιξε καταπληκτικά το ρόλο της, αλλά θέλω να εμβαθύνω λίγο στο χαρακτήρα που έπαιζε. Σε κάποια γεγονότα μιλούσε πως δεν θα μιλάει για ένα 12χρονο, το οποίο θεώρησα ότι θα είναι πρόβλημα σε αυτόν που το έγραψε. Το τέλος αυτής της ταινίας είναι καταπληκτικό. Όλοι πιστεύουμε ότι, ξέρουμε πώς θα καταλήξει αυτή η ιστορία, θα γίνει αυτό ή εκείνο. Ποντάρει στο πώς ακριβώς θα τελειώσει η ιστορία, αλλά δεν περιμένεις ποιο θα είναι το αποτέλεσμα και δεν θέλω να πω ποιο ακριβώς είναι, γιατί θέλω οπωσδήποτε να πάτε να δείτε αυτή την ταινία και να δείτε το πόσο καταπληκτική είναι. Επίσης, θέλω να επισημάνω κάτι στο θέμα της ταινίας. Το θέμα της ταινίας είναι το δικαστήριο, η δίκη του πατέρα του πρωταγωνιστή και παράλληλα η επανασύνδεση του πρωταγωνιστή με την οικογένειά του. Θέλω να επισημάνω κάτι για το θέμα αυτής της ταινίας. Το θέμα αυτής της ταινίας είναι η δίκη του δικαστή, που τον υποστηρίζει ο γιος του που είναι δικηγόρος, αλλά και η επανασύνδεση του πρωταγωνιστή με την οικογένειά του, καθώς είχαν περάσει πολλά στο παρελθόν και είχαν καταστραφεί οι σχέσεις τους. Η ιστορία βασίζεται περισσότερο στις σχέσεις του πρωταγωνιστή με την οικογένειά του, παρά στο δικαστήριο. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να δω περισσότερο τους δύο δικηγόρους μέσα στο δικαστήριο να ανταλλάσσουν επιχειρήματα για το αν είναι τελικά αθώος ή ένοχος ο κατηγορούμενος. Γενικά να δω περισσότερο το τι συμβαίνει μέσα στο δικαστήριο. Αλλά αντιθέτως η ταινία βασίζεται περισσότερο στη σχέση μεταξύ των ατόμων. Παρ' όλα αυτά είναι καταπληκτική. Μας δείχνει πως οι σχέσεις δύο ανθρώπων μπορούν να ξαναφτιαχτούν με την πάροδο του χρόνου. Μας δείχνει τη δύναμη του λόγου. Μας δείχνει το τι θα έκανε ο πατέρας για το γιο του και ο γιος του για τον πατέρα. Απλώς το πρόβλημα με τους δύο χαρακτήρες είναι ότι
Είναι πολύ εγωιστές και οι δυο τους για να πούν συγγνώμη ο ένας στον άλλο. Ο Δικαστής λοιπόν. Μια ταινία στην οποία θα βάλω 8 στα 10. Φυσικά και αξίζει να τη δει. Το θέμα της ταινίας, παρόλο που ήταν φοβερό, δεν μου άρεσε σε κάποια σημεία. Αλλά και πάλι είναι καταπληκτική ταινία. Πιστεύω ότι πρέπει να πάτε να τη δείτε είτε με τους συγγενείς σας είτε με φίλους. Θα σας εντυπωσιάσει. Είναι φοβερή ταινία. There's a strength in letting go. Dad cannot go to prison. You cannot lose this case. You put me in juvenile detention. I did what I thought was right. We'll never come back here again. Good. You are simultaneously the most selfish and the most generous person I know. I loved you then, I love you now. But now a man's blood, a man that you hate, was found on a car that only you drive. You didn't seize that chance and kill him. That's not my testimony. I'll paint your father as a holier-than-thou prick determined to see what he considers justice served. My father is a holier-than-thou prick determined to see what he considers justice served, so it's going to be a light day. That's funny. Γεια σου παπά. Legendary.